Τι είναι ανθεκτικότητα και πώς αποκτιέται, τι σημαίνει είμαι ανθεκτικός. Αυτό είναι το θέμα μιας ομιλίας που έχω κληθεί να κάνω και σκεπτόμενη τη θεματολογία έρχεται συνέχεια στο κεφάλι μου και στο μυαλό μου το παρελθόν. Όλες αυτές οι καταστάσεις οι οποίες έχουν οδηγήσει στο να μπορώ να με περιγράφω σήμερα ως ανθεκτικό άνθρωπο. Θυμάμαι όλες εκείνες τις φορές που εγώ μπορεί να διαχειριζόμουν εκατομμύρια και να μην είχα να πληρώσω το ενοίκιο, ή όλες εκείνες τις φορές που απλά ήμουν παρούσα, γιατί χρειαζόταν να στηρίξω μια κατάσταση, ή όλες εκείνες τις φορές τις οποίες το ένα πλάνο καταρριπτόταν μετά το άλλο γιατί τα πράγματα δεν πήγαιναν καλά. Η ανθεκτικότητα χτίζεται με την παρουσία, χτίζεται με το σθένος, χτίζεται με την επιμονή. Και δυστυχώς χτίζεται μέσα από τη διαχείριση των προκλήσεων. Ίσως λοιπόν είναι μια πάρα πολύ ωραία οπτική την επόμενη φορά που θα αντιμετωπίσεις ένα πρόβλημα, να ξέρεις ότι μέσα σε όλο αυτό συμβάλλεις και χτίζεις ταυτόχρονα και την ανθεκτικότητά σου. Και αυτό μπορεί να κάνει τα πράγματα πιο εύκολα.